Σφοδρή επίθεση εναντίον της κυβέρνησης του Κιέβου και της Δύσης και ειδικότερα των ΗΠΑ, όπως επίσης και του Γενικού Γραμματέα του ΝΑΤΟ, Jens Stoltenberg, τον οποίο και έλουσε με χαρακτηρισμούς, εξαπέλυσε πριν από λίγη ώρα η εκπρόσωπος του Ρωσικού Υπουργείου Εξωτερικών Μαρία Ζαχάροβα με αφορμή τη συνεχιζόμενη συζήτηση για τη λήψη άδειας της Ουκρανίας από το ΝΑΤΟ ώστε να χρησιμοποιήσει δυτικούς πυράβλους μεγάλου βεληνικούς για να χτυπήσει βαθιά στο ρωσικό έδαφος, αλλά και για τη συνέντευξη που έδωσε ο Γενικός Γραμματέας στους Times, στην οποία και υποστήριξε αυτή την ιδέα της παροχής άδειας για να χτυπηθεί η Ρωσία. Ας δούμε όμως κάποια αποσπάσματα από τη δήλωση της Μαρία Ζαχάροβα. Τώρα αυτή η επικίνδυνη ιδέα υποστηρίχθηκε σε μια συνέντευξη στους Times στις 17 Σεπτεμβρίου από τον απερχόμενο Γενικό Γραμματέα του ΝΑΤΟ Jens Stoltenberg. Σύμφωνα με τον ίδιο, η χρήση πυράβλων μεγάλου βεληνικούς από την Ουκρανία φέρεται να μην οδηγήσει σε σύγκρουση της συμμαχίας με τη Ρωσία. Την ίδια στιγμή, ο Stoltenberg πιστεύει ότι κάθε χώρα του ΝΑΤΟ θα επιτρέψει τη χρήση όπλων που προμηθεύονται στην Ουκρανία ανεξάρτητα, όπως είπε, και όχι κατ' εντολή της συμμαχίας. Αυτές οι αποφάσεις φέρονται όχι χωρίς κίνδυνο, αλλά σύμφωνα με τον Stoltenberg δεν υπάρχει πόλεμος χωρίς κίνδυνο. Κατά τη γνώμη μου, μόνο ένας εντελώς εξαρτημένος άνθρωπος που πιέζεται σε τέτοιο βαθμό ώστε να ξεστομίζει κάθε ανοησία μπορεί να πει κάτι τέτοιο. Μόνο ένα άτομο που πραγματικά αγνοεί τις συνέπειες τέτοιων βημάτων και κατά συνέπεια δεν έχει καμία σχέση με τη δομή για λογαριασμό της οποίας μιλάει μπορεί να πει κάτι τέτοιο. Εδώ φεύγει από το ΝΑΤΟ και προφανώς στο τέλος μπορεί να πει οποιαδήποτε ανοησία, ακόμα και την πιο τρομερή. Τελικά δεν θα φέρει πλέον ευθύνη για αυτά τα λόγια, αν και κατά τη γνώμη μου δεν έφερε καμία ευθύνη πριν, θεωρώντας ότι όλα τα συνθήματα, όλες οι στρατηγικές, οι έννοιες στο ΝΑΤΟ γράφονται από τους Αμερικανούς. Σε αυτό το σημείο η εκπρόσωπος του Ρωσικού Υπουργείου τελείωσε την επίθεσή της στον Γενικό Γραμματέα του ΝΑΤΟ, τον οποίο αποκάλεσε εξαρτημένο και εμέσως ανόητο και απευθύνθηκε στα γεράκια, όπως τα αποκάλεσε, εννοώντας προφανώς αυτούς που λαμβάνουν τις γεωπολιτικές αποφάσεις στη Δύση και θέλουν να συνεχίσουν την κόντρα με τη Ρωσία. Θα θέλαμε να υπενθυμίσουμε στα γεράκια και στις δύο πλευρές του Ατλαντικού, τόσο σε αυτούς που είναι πραγματικά γεράκια, όσο και σε αυτούς που ελέγχονται από αυτά τα γεράκια, ότι παίζουν με τη φωτιά και έχουν χάσει τελείως την αίσθηση της πραγματικότητας. Και για άλλη μια φορά υπενθύμησε όλα όσα είπε ο Ρώσος πρόεδρος Βλαντιμίρ Πούτιν πριν μερικές ημέρες, με τα οποία και προειδοποίησε ότι αυτό θα σημαίνει άμεση συμμετοχή του ΝΑΤΟ, δηλαδή ότι οι χώρες συμμαχίας πολεμούν τη Ρωσία και έτσι η σύγκρουση θα πάρει άλλες διαστάσεις, υπονοώντας ότι η Ρωσία θα αμυνθεί με όσα μέσα διαθέτει στο πλωστάσιό της, στο οποίο φυσικά συμπεριλαμβάνονται και τα πυρηνικά όπλα. Δηλαδή, η δήλωση αυτή της Μαρίας Ζαχάροβα ήταν μία ακόμα προειδοποίηση προς τη Δύση πριν συμβεί αυτό που όλοι οι λογικοί άνθρωποι στον πλανήτη απευχόμαστε. Ένας τρίτος παγκόσμιος πόλεμος με τη χρήση πυρηνικών όπλων.